Ξεκινάμε με την πρώτη περίοδο του κειμένου. Breno duce, Galli, apud aliam flumen deletis legionibus Romanorum, everterunt urbem Romam praeter Capitolium, progvo immensam pecuniam acceperunt. Αναγνωρίζουμε γραμματικά μία-μία τις λέξεις. Μπρένο. Αφαιρετική ενικού του ουσιαστικού μπρένους μπρένι, δεύτερης κλίσης αρσενικό. Σημαίνει βρένος. Ως κύριο όνομα δεν διαθέτει πληθυντικό. Ντούκε. Αφαιρετική ενικού του ουσιαστικού ντούξ ντούκης, τρίτης κλίσης αρσενικό. Σημαίνει αρχηγός, στρατηγός. Γκάλι. Ονομαστική πληθυντικού του ουσιαστικού γκάλους γκάλι, δεύτερης κλίσης αρσενικό. Σημαίνει ο γαλάτης. Άπουντ. Είναι πρόθεση που συντάσσεται με αιτιατική. Σημαίνει κοντά, σε. Άλια. Αιτιατική ενικού του ουσιαστικού άλια άλιε, πρώτης κλίσης αρσενικό. Σημαίνει αλίας. Ως κύριο όνομα δεν διαθέτει πληθυντικό. Φλούμεν. Αιτιατική ενικού του ουσιαστικού φλούμεν φλούμινης, τρίτης κλίσης ουδέτερο. Σημαίνει ποταμός. Ντελέτης. Αφαιρετική πληθυντικού, θηλυκό, της μετοχής παθητικού παρακειμένου του ρήματος ντέλεο, ντελεύει, ντελέτουμ, ντελέρε. Δεύτερης συζυγίας. Σημαίνει καταστρέφω. Legionibus. Αφαιρετική πληθυντικού του ουσιαστικού λέγιο λεγιώνης, τρίτης κλίσης θηλυκό. Σημαίνει λεγεώνα. Romanorum. Γενική πληθυντικού του ουσιαστικού Ρωμάνους Ρωμάνι, δεύτερης κλίσης αρσενικό. Σημαίνει Ρωμαίος. Everterunt. Γάμα πληθυντικό οριστικής ενεργητικού παρακειμένου του ρήματος ευέρτο, ευέρτη, ευέρσουμ, ευέρτερε. Τρίτη συζυγίας. Σημαίνει καταστρέφω ολοκληρωτικά. Urbem. Αιτιατική ενικού του ουσιαστικού urbs, urbis, τρίτης κλίσης θηλυκό. Σημαίνει πόλη. Ρόμαμ. Αιτιατική ενικού του ουσιαστικού Ρώμα, Ρώμε, πρώτης κλίσης θηλυκό. Σημαίνει Ρώμη. Ως κύριο όνομα δεν διαθέτει πληθυντικό. Πρέτερ. Είναι πρόθεση που συντάσσεται με αιτιατική. Σημαίνει εκτός από. Capitolium. Αιτιατική ενικού του ουσιαστικού Capitolium, Capitoli και Capitoli. Δεύτερη κλίση ουδέτερο. Σημαίνει Καπιτόλιο. Ως κύριο όνομα δεν διαθέτει πληθυντικό. Προ. Είναι πρόθεση που συντάσσεται με αφαιρετική. Σημαίνει αντί. Γκβο. Αφαιρετική ενικού ουδετέρου γένους της αναφορικής αντωνυμίας γκβι, γκβε, γκβόντ. Σημαίνει ο οποίος, η οποία, το οποίο. Immensam. Αιτιατική ενικού θηλυκού γένους του επιθέτου immensus, immensa, immensum. Δεύτερης κλίσης. Σημαίνει τεράστιος. Pecuniam. Αιτιατική ενικού του ουσιαστικού πεκούνια πεκούνιε, θηλυκού γένους, πρώτης κλίσης. Σημαίνει χρήματα, αμοιβή. Δεν διαθέτει πληθυντικό αριθμό. Είναι singulare tantum. Acceperunt. Γάμα πληθυντικό, ενεργητικού παρακειμένου, του ρήματος ακίπιο, ακέπι, ακέπτουμ, ακίπερε. Τρίτη συζυγίας. Ανήκει στα 15 ρήματα σε ίο που κλείνονται σαν το κάπιο. Σημαίνει δέχομαι.